Αυτός είναι ο Ρικ, δεν ήθελε γύρισμα σήμερα, μα ξαναπατήσατε play. Τον έστειλα για μέλι σε μια αγριοκυψέλη στο δάσος. Η μελισσοσκέπαστη κρέμεται σε γέρι κιδρύ. Το βουητό των εντόμων ακούγεται έντονα. Σχέδιό μας απλό. Μέλι χωρίς να θυμώσουμε τους ιδιοκτήτες. Κυψέλη δεν είναι απλό κουτί με μέλι. Εκεί η βασίλισσα, η κύρια μέλισσα γεννά όλα τα αυγά. Εργάτριες μαζεύουν νέκταρ, φροντίζουν τα μικρά. Φύλακες προστατεύουν την είσοδο. Όλες μαζί προστατεύουν με λιαυγά προνύμφες πούπες. Από αυτά αναπτύσσεται νέα γενιά. Οι μέλισσες είναι μικρές μα έξυπνες. Θυμούνται την κυψέλη τους με ήλιο και σημεία. Μεταφέρουν διαδρομές με χορό σαν ζωντανό GPS. Οι μέλισσες απεχθάνονται απότομες κινήσεις και σκούρες κοιλίδες. Αντιλαμβάνονται καλύτερα την κίνηση από το σχήμα. Ο Ρικ κινείται αργά χωρίς να κουνά τα χέρια. Στέκεται έτσι, ώστε ο αέρας να τον φυσά όχι την κυψέλη. Έτσι η μυρωδιά του δεν φτάνει στις μέλισσες. Κίτρινη μπλούζα με μαύρο φερμουάρ, κακή ιδέα. Για τις μέλισσες μοιάζει με μεγάλο λουλούδι για να πλησιάσουν. Ο Ρικ φορά γρήγορα γκρίσι υφασμακαλύπτοντας λαιμό και καρπούς. Ανοιχταλία ρούχα είναι ασφαλέστερα μα ο αέρας το παρασύρει. Ο Ρικ φτιάχνει καπνό από υγρά φύλλα σε τενεκέ. Ο καπνός κρύβει μυρωδιεσκάνει μέλισσες να μαζέψουν μέλι νομίζοντας πως έρχεται κίνδυνος. Χορτασμένες μέλισσες είναι λιγότερο επιθετικές μα το αποτέλεσμα δεν κρατά. Ρίχνει καπνό στην είσοδο και περιμένει. Με μαχαίρι σηκώνει την άκρη της κυψέλης μακριά από προνύμφες και αυγά. Οι κυρίθρες είναι εξαγωνικά κυροκύτταρα που αποθηκεύουν πολύ μέλι. Η πρόπολικολώδης ρητίνη από μπουμπούκια σφραγίζει σχισμές. Προστατεύει κυψέλη από αέρα-αυγρασία μικρόβια. Στην κυψέλη οι μέλισσες διατηρούν 35 βαθμούς Κελσίου ανεξαρτήτως καιρού χωρίς τζάκι ή ρεύμα. Στη ζέστη ανεμίζουν κυρίθρες με φτερά. Στο κρύο μαζεύονται σφιχτά ζεσταίνοντας βασίλισσα και γόνο. Κι όμως ο Ρικ κάνει ένα λάθος. Σπάει ένα κομμάτι πρόπολης και το ρίχνει στην κυψέλη. Οι φύλακες μέλισσες αντιδρούν αμέσως. Μία κάθεται στο μανίκι και τσιμπάει τον Ρικ. Το κεντρί μένει στο δέρμα ενώ ο σάκος με το δηλητήριο συνεχίζει να πάλεται. Ο Ρικ σηκώνει γρήγορα το κεντρί για να μπει λιγότερο δηλητήριο στο σώμα του. Υπάρχουν μέλισσες άγριες ακόμη και χωρίς κεντρί. Έχουν άλλους τρόπους άμυνας. Όλες όμως ξέρουν καλά ποιον προστατεύουν και δρούν μαζί. Ένα σωσμί κινδύνου σαν μπανάνα απλώνεται γρήγορα στον αέρα. Είναι ένα σήμα για τις άλλες μέλισσες. Ελάτε, χρειαζόμαστε προστασία. Οι μέλισσες το αντιλαμβάνονται με τις κεραίες τους και μπαίνουν σε λειτουργία επίθεσης. Ο Ρικ καλύπτει το πρόσωπό του με ένα ύφασμα και απομακρύνεται αργά πίσω από έναν θάμνο προσέχοντας να μην κουνήσει τα χέρια του. Όμως ένας μήνος μελισσών σηκώνεται και επιτίθεται. Οι μέλισσες στοχεύουν στο πρόσωπο και στα άκρα. Κάθε τσιμπήμα είναι άμεσος καυστικός πόνος. Το δέρμα κοκκινίζει και πρίζεται. Πολλά τσιμπήματα φέρνουν αδυναμία ζάλη και δυσκολία στην αναπνοή. Είναι επικίνδυνο για αλλεργικούς ειδικά, με εκατοντάδες τσιμπήματα ταυτόχρονα. Ο Ρικ έχει σχεδόν τόσα τσιμπήματα τώρα. Ξέρει πως πρέπει πρώτα να αφαιρέσει γρήγορα τα κεντριά. Μετά να κρυώσει και να πλύνει την περιοχή με νερό. Έτσι έτρεξε στη λίμνη. Ο Ρικ πονά τόσο πολύ γιατί το δηλητήριο έχει ουσίες που καταστρέφουν, κύτταρα προκαλούν φλεγμονή και εξαπλώνονται γρήγορα. Είναι αξιόπιστη άμυνα για την κυψέλη. Συνήθως 500 συν τσιμπήματα είναι επικίνδυνα. Για αλλεργικούς όμως ένα αρκεί. Τελικά ο Ρικ πήρε το δοχείο με μέλι. Γύρισε χωρίς διάθεση με νέο κανόνα. Θα τρώει μόνο μέλι από το μαγαζί. Κάνε εγγραφή σε αυτόν πονάει τώρα.